Καλά, έχουμε δύο μεγάλα θέματα. Έχω κάνει δύο ενότητες. Να μας μιλήσετε για τους πολύποδες χολιδόχου κίστης, το πρώτο. Και το δεύτερο, γιατρέ μου, είναι πολύποδες παχαίου εντέρου. Να αρχίσουμε πρώτα με το πρώτο. Τι είναι οι πολύποδες της χολιδόχου κίστης? Μάλιστα, οι πολύποδες της χολιδόχου κίστης είναι ουσιαστικά προσεκβολές μερικών χιλιοστών του εσωτερικού τυχώματος της χολιδόχου κίστης, οι οποίες στην πλειονότητα τους είναι, αν το θέλετε, εξαλλαγές ή όγκοι οι οποίοι είναι καλοήθεις και δεν είναι επικίνδυνες για τη ζωή του ασθενή. Μάλιστα, είναι συνήθως υπερπλασίες, δηλαδή καλοήθεις όγκοι και εναποθέσεις λιπιδίων στο τείχομα της χολιδόχου κίστης. Είναι στην κίστη, έτσι. Ναι. Μάλιστα. Στη χολιδόχου κίστη. Ναι. Πόσο συχνή είναι οι πολύποδες της χολιδόχου κίστης όμως? Μπορούμε να πούμε ότι ανά τον παγκόσμιο πληθυσμό υπολογίζεται ένα 10% του πληθυσμού ότι έχει πολύποδες στη χολιδόχο κίστη. Είναι ένα έβριμα το οποίο ουσιαστικά βρίσκουμε αρκετά, μπορούμε να πούμε, τυχαία σε απεικονιστικές μεθόδους. Δηλαδή, όταν ο ασθενής πηγαίνει για διερεύνηση άλλων συμπτωμάτων για να κάνει έναν υπέρηχο, είτε συμπτώματα του ανώτερου πεπτικού, είτε λόγω των νεφρών, κάποιων προβλημάτων που μπορεί να δημιουργηθούν, είτε του σηκωτιού, τότε βρίσκεται σαν τυχαίο έβριμα και εκτιμάται, υπολογίζεται γύρω στο 5% να ανακαλύψετε με αυτόν τον τρόπο. Είναι κατά κύριο λόγο ένα έβριμα που απαντάται περισσότερο στον ανδρικό πληθυσμό. Έτσι. Ναι. Και από εκεί πέρα, εντάξει, θεωρούμε ότι ο σχηματισμός των πολύποδων αυτών, πέραν του γενετικού, είναι και οι εξωγενείς παράγοντες που είναι η ηλικία, το υπέρβαρος. Όλα αυτά. Ναι. Τώρα, ποιες είναι οι συνηθέστερες μορφές των πολύποδων της χολιδόχου κίστης? Οι πιο συχνές, ναι. Μάλιστα. Διαχωρίζονται σε 4 ομάδες, να πούμε. Η πρώτη ομάδα είναι οι χολυστερινικοί πολύποδες της χολιδόχου κίστης, που απαρτίζουν το 60% των πολυπόδων και οι οποίοι δεν έχουν συσχετιστεί με εξαλλαγή, αν το θέλετε, σε κακοήθεια. Είναι καλοήθεις, αν το θέλετε, πολυπόδες. Και από εκεί πέρα εδώ είναι ο φόβος του ασθενούς. Ναι, είναι λογικό. Όλοι οι συνανθρώποι μας ακούν πολύποδες και τρομάζουν. Αμέσως το συσχετίζουν με καρκίνο. Μάλιστα. Δεν είναι όλοι οι πολύποδες όμως της χολιδόχου κίστης που μπορούν να εξαλλαγούν σε κακοήθεια. Από εκεί και πέρα, εντάξει, οι πολύποδες, οι συγκεκριμένοι χολυστερινικοί, είναι πολλαπλοί και μικροί. Και τους βλέπουμε στις απεικονιστικές μεθόδους, οπότε έχουν κάποια χαρακτηριστικά τα οποία μας κάνουν να είμαστε σίγουροι ότι είναι αυτοί. Και από εκεί πέρα έχουμε τους φλεγμονώδεις πολύποδες, οι οποίοι οι πολύποδες δημιουργούνται λόγω μιας χρόνιας φλεγμονής στη χολιδόχο κίστη. Αν ένας ασθενής έχει πέτρες στη χολή και παρουσιάζει επεισόδια χολεκιστήτιδας, δηλαδή φλεγμονής στη χολή, μπορεί μακροπρόθεσμα να δημιουργήσει αυτούς τους φλεγμονώδεις πολύποδες, οι οποίοι πάλι δεν συσχετίζονται με την εξαλλαγή τους σε κακοήθεια. Μένουν ακόμα δύο στο διαχωρισμό που γίνεται στην ταξινόμηση, αν το θέλετε, είναι οι αδενοματώδεις πολύποδες ή τα αδενόματα. Είναι αυτοί οι πολύποδες που είναι προκαρκινική κατάσταση και μπορούν να εξαλλαγούν σε κακοήθεια και αυτούς είναι αυτούς που πρέπει να τους αφαιρούμε. Λόγω του ότι αν εξαλλαγούν σε κακοήθεια πρόκειται για μια κακοήθεια πάρα πολύ επιθετική του ανώτερου γαστρολογικού. Ο καρκίνος αυτής της μορφής. Το λοιπόν, και από εκεί πέρα είναι τα αδενομιώματα, που ουσιαστικά είναι μια πάχυνση του τυχώματος της χολιδόχου κίστης, συνήθως στον πυθμένα της χολιδόχου κίστης, το οποίο έχει συσχετιστεί και αυτό με με κακοήθεια, σε δημιουργία κακοήθειας, που μπορεί να εξαλλαγεί σε κακοήθεια, να το θέσουμε σωστά. Μάλιστα. Και ποια είναι, γιατρέ μου, τα συμπτώματα που να μας θορυβήσουν, τέλος πάντων? Συνήθως οι πολύποδες της χολιδόχου κίστης δεν έχουν συμπτωματολογία. Ναι, και είναι αυτό που είχαμε πει ότι. Με συγχωρείτε για τη μάσκα, αλλά δυστυχώς πρέπει να την έχουμε ακόμη. Πρέπει να τηρήσουμε ό,τι χρειάζεται για να είμαστε ασφαλείς όλοι, κυρία Νίκη. Οπότε. Ας ταλαιπωρηθούμε λίγο με τη μάσκα. Τα συμπτώματα. Όσον αφορά τη συμπτωματολογία, οι πολύποδες δεν δίνουν συμπτωματολογία. Τώρα, αν συνυπάρχουν με πέτρες στη χολή, τη χολελιθίαση που λέμε, τότε μπορεί να δώσουν συμπτώματα τα οποία
να μιμούνται συμπτώματα φλεγμονής της χολιδόχου κίστης. Δηλαδή αναγούλες, εμετούς, πόνο μεταγευμάτιο, δυσφορία. Συμπτώματα αυτά. Ναι. Αυτά ναι. Αν και εφόσον υπάρχουν με πέτρες, μπορεί να είναι συμπτώματα χοληλιθίασης, δεν είναι απαραίτητα να είναι το πολύποδα. Ναι. Από εκεί πέρα παίζει ρόλο και το μέγεθος. Γιατί αν έχω ένα μεγάλο πολύποδα που είναι 2 εκατοστά μέσα στη χολιδόχο και τοποθετείται σε σημείο το οποίο μπορεί να προκαλέσει απόφραξη του πόρου της χολιδόχου. Όταν λέτε πολύποδα, γιατρέ μου, πώς είναι, είναι όπως το. Είναι σαν εξόγκωμα. Ναι. Είναι σαν προσεκβάλλει από το τείχομα, σαν έναν εξόγκωμα. Μάλιστα. Είναι μερικό χιλιοστό συνήθως αυτά τα εξόγκωματα, δεν είναι όλοι μεγάλοι. Που λέγονται πολύποδες, ναι, μπορεί να ποικίλουν στα μεγέθη τους. Δεν είναι απαραίτητο να είναι όλοι κάποια χιλιοστά, 2, 3 ή 4 ή 5 χιλιοστά. Μπορεί να είναι και 2 εκατοστά, δηλαδή 20 χιλιοστά. Χιλιοστά, ναι. Οπότε, ναι, ως επιτοπλίστων, όπως είπαμε, είναι ασυμπτωματική. Από εκεί πέρα, εντάξει, πάντα είναι μια διαφοροδιάγνωση, γιατί και συμπτώματα χολεκιστήτας μπορεί να μιμηθούν άλλες καταστάσεις, όπως μια γαστρίτιδα και ούτω καθεξής. Αλλά ως επιτοπλίστων. Ώστε δεν μπορείς, δηλαδή, ένας ασθενής δεν μπορεί να καταλάβει ότι έχει πολύποδες. Όχι και. Δεν έχει συμπτώματα. Ναι, δεν είναι απαραίτητο. Απλά σε ελέγχους για κάποιον άλλο λόγο, όταν ελέγχουμε με έναν υπέρηχο ή κάνουμε ένα αξονικό, όταν διερευνούμε έναν πρόβλημα άλλων, δηλαδή έναν πόνο στο πάνω μέρος της κοιλιάς, είναι ένα τυχαίο έβριμα στις πλήσεις των περιπτώσεων. Τυχαίο. Ναι, δηλαδή τους ανακαλύψουμε σε ελέγχους που γίνονται για κάποιον άλλο λόγο. Μάλιστα. Πώς μπαίνει η διάγνωση πολύποδων της χολιδόχου κίστης? Μάλιστα. Είναι απεικονιστικές οι μέθοδοι που χρησιμοποιούμε για να τους διαγνώσουμε. Πώς γίνεται, ναι. Ναι, όπως έχω πει, στέλνουμε έναν ασθενή για να διερευνηθεί, να διερευνήσουμε κάποια συμπτώματά του για έναν υπέρηχο ή έναν αξονικό. Ο υπέρηχος είναι η πρώτη μέθοδος επιλογής ως επιτοπλίστων που μας διαχωρίζει τον πολύποδα, μας χαρακτηρίζει τον πολύποδα, μπορεί να τον διαχωρίσει και από πέτρες στη χολή, που είναι σημαντικό. Οι πέτρες μπορεί να κινηθούν. Και μιλούμε για ο υπέρηχος είναι μια εξάση η οποία κάνουμε συνεχόμενα. Και απόφραξη, έτσι δεν είναι? Ναι, μπορούν να αποφράξουν. Άρα, αν και εφόσον δεν κινούνται κατά τη διάρκεια της όλης διαδικασίας που κάνουμε για τον υπέρηχο, να το πούμε, τότε οι πέτρες μπορεί να κινηθούν, να μετατοπιστούν. Οπότε, αν ξέρουμε ότι πρόκειται περί πέτρας στη χολιδόχο κίστη, αν και εφόσον είναι σταθερές στο ίδιο σημείο αυτές οι εξαλλαγές, τότε έχουν κάποια χαρακτηριστικά που μπορεί να τα διαγνώσουμε σαν πολύποδες. Που ως επιτοπλίστων είναι πολύ καλή μέθοδος για να διαγνώσουμε τους χολυστερινικούς πολύποδες, που είναι πάρα πολλοί και πολύ μικροί σε μέγεθος. Από εκεί και πέρα είναι ο αξονικός, το οποίο είναι μια εξέταση η οποία μπορούμε να δούμε το μέγεθος και από εκεί και πέρα να κάνουμε μια σταδιοποίηση σε περίπτωση που πρόκειται για ένα μεγάλο πολύποδα και μας μπαίνει η υποψία ότι μπορεί να έχει εξαλλαγή σε καρκίνο. Ναι. Άρα είναι μια καλή μέθοδος και ο αξονικός. Εντάξει, την αποφεύγουμε σε νεαρούς ασθενείς λόγω και ακτινοβολίας και σκιαγραφικών. Και από εκεί πέρα υπάρχει ακόμη μία μέθοδος η οποία είναι εξίσου αξιόπιστη και πολύ καλή μέθοδος, ο ενδοσκοπικός υπέρηχος, ο οποίος μπορεί να μας χαρακτηρίσει τον πολύποδα, όπως και να μας διαφωτίσει για τη βλάβη που έχει προκαλέσει αυτός ο πολύποδας στο τείχομα της χολιδόχου κίστης. Όμως μιλάμε για μια εξάρτηση η οποία είναι ψηλού κόστους και δυστυχώς δεν τη βρίσκουμε σε όλα τα ακτινοδιαγνωστικά ή στα διαγνωστικά κέντρα. Έχετε στατιστικές για την Κύπρο από Κύπριους που έχουν όλα αυτά χολιδόχου κίστης? Δυστυχώς δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω. Δεν γνωρίζετε. Λόγω του ότι πρόσφατα επαναπατρίστηκα, δεν ξέρω αν υπάρχει είσαστε graduate της Σουηδίας, έτσι δεν είναι? Ναι. Από εκεί, από τη Σουηδία. Πώς ήρθατε? Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε στην Κύπρο πάντως. Πραγματικά. Είναι ωραίο να έρχονται στην Κύπρο για να δίνουν τις πληροφορίες, τις γνώσεις τους στους συμπατριώτες μας. Πραγματικά σας ευχαριστούμε. Και πολύ σημαντικό, πραγματικά πολύ σημαντικό. Να είστε καλά. Πέστε μου, όπως έχουμε πει προηγουμένως, σας ρωτούσα, μπορούν να εξελιχθούν σε κακοήθεια και αυτοί? Ναι, κάποιοι πολυπόδες ναι. Όχι όλοι. Οι πλήστοι πολυπόδες είναι καλοήθεις και το τονίζω. Δηλαδή χολυστερινικοί πολυπόδες όπως και οι φλεγμονώδεις είναι καλοήθεις. Τώρα, αν και εφόσον υπάρχουν πέτρες στη χολή ή συνυπάρχουν άλλα νοσήματα
τα οποία αυξάνουν το ρίσκο για εξαλλαγή αυτών, τότε ναι, πρέπει να αφαιρούνται. Σημαίωση είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι το αν θα αντιμετωπιστούν χειρουργικά ή όχι οι πολύποδες εξαρτάται και από το μέγεθος τους. Δηλαδή, ένας πολύποδος ο οποίος είναι πάνω των 10 χιλιοστών, δηλαδή πάνω του μεγαλύτερος από 1 εκατοστό, τότε αυτός ο πολύποδας. Ναι, 1 εκατοστό όμως είναι αρκετά μεγάλο για τη χολιδόχο μασκίστη. Ναι. Οπότε αυτοί οι πολύποδες αφαιρούνται γιατί είναι εν δυνάμει κακοήθης ή αν είναι πάνω από 2 εκατοστά θεωρούνται κακοήθειες. Ξαναδημιουργούνται, γιατρέ? Όταν αφαιρέσουμε τη χολιδόχο κίστη δεν υπάρχει τέτοια ενδεχόμενο, γιατί δεν υπάρχει χολιδόχο κίστη για να αναπτυχθούν ξανά. Ναι. Άρα είναι εντάξει, ας πούμε. Ναι. Όταν προχωρήσουμε σε χειρουργική αντιμετώπιση, θεωρούμε ότι δεν υπάρχει ρίσκο υποτροπής του προβλήματος. Ναι, όμως υπάρχει η θεραπεία αν είναι κακοήθεια. Τι κάνετε σε αυτό το. Ναι, σε περίπτωση που έχουμε ένα μεγάλο πολύποδα. Ναι. Πάνω των 2 εκατοστό, θεωρείται ότι είναι κακοήθεια, τότε εννοείται θα γίνει μια αξονική τομογραφία για σταδιοποίηση. Και όταν λέω σταδιοποίηση, να δούμε ότι δεν έχει, μέχρι που εκτείνεται η νόσος, αν και εφόσον είναι περιορισμένη εκεί ή έχει γίνει μεταστατική. Το λοιπόν, αν έχει δώσει μεταστάσεις σε άλλα όργανα. Ναι. Το λοιπόν, από εκεί και πέρα, οι πολύποδες πάλι από 10 ως 20 χιλιοστά θεωρούνται και εν δυνάμει κακοήθης, οπότε και αυτοί αφαιρούνται. Οι υπόλοιποι θα παρακολουθηθούν πολύποδες, ανάλογα στο χαρακτηριστικό. Αλλά είναι σημαντικό το μέγεθος. Δηλαδή, αν έχουμε ένα πολύποδο ο οποίος ξεπερνά τα 10 χιλιοστά, τότε είναι απόλυτη ένδειξη για χειρουργείο. Μάλιστα. Για να αφαιρεθεί η χολιδόχος κίστη. Αν είναι πιο μικρός, δεν αφαιρεί. Αν είναι πιο μικρός και υπάρχουν κάποιες άλλες νόσοι, συνυπάρχουν νόσοι οι οποίες μπορεί να βοηθήσουν στην εξαλλαγή τους, τότε ναι, αφορείται πάλι η χολιδόχος κίστη για να μειώσουμε το ρίσκο εξαλλαγή τους σε κακοήθεια. Δηλαδή με φάρμακα δεν μπορεί να. Όχι, δεν θα έλεγα ότι μπορούμε να το κάνουμε. Είναι μόνο με χειρουργικά. Ναι. Είναι χειρουργική αντιμετώπιση. Και είναι η θεραπεία των πολύποδων χολιδόχου κίστης αυτών, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι θεραπεία. Είναι χειρουργική αντιμετώπιση. Ναι. Από εκεί και πέρα είναι χειρουργική αντιμετώπιση. Ναι. Δεν μπορεί διαφορετικά. Όχι, σίγουρα όχι. Τώρα, υπάρχουν νεότερες χειρουργικές τεχνικές αφαιρέσεις τους? Κοιτάξτε, δύο μεθόδοι. Τα νέα τώρα που βγήκαν, ας πούμε, πρέπει να έχετε νεότερα. Ναι. Είναι τις τελευταίες δεκαετίες είναι η μέθοδος επιλογής. Είναι δύο οι επιλογές που έχουμε για χειρουργική αντιμετώπιση. Είναι ανοιχτή τομή, που είναι ένα χειρουργείο που γίνεται μια τομή στην άνω δεξιά κοιλία. Και αφαιρείται η χολή σε ανοιχτό πεδίο, και η λαπαροσκοπική χειρουργική. Ανεμαχτή. Ναι, εντάξει, είναι, ας το πούμε, μικροεπιμβατική. Ναι. Που είναι μικρές τομές, 3-4 τομές πολύ λίγων χιλιοστών. Μέσα από τις οποίες εισχωρούν τα λαπαροσκοπικά εργαλεία και ο χειρουργός, δουλεύοντας από έξω, βλέπει και αφαιρεί τη χολιδόχο κίστη. Δεν σημαίνει ότι όλοι όσοι θα πούν. Υπάρχουν ασθενείς που δεν κρίνονται υποψήφιοι για να γίνουν. Η αντιμετώπιση αυτή να γίνει χειρουργικά. Με λαπαροσκοπική. Υπάρχουν ασθενείς που μπορεί να έχουν συμφίσεις, το οποίο δυσκολεύει τη λαπαροσκοπική αντιμετώπιση τους. Ακριβώς. Τότε μπαίνουμε στο ανοιχτό χειρουργείο, ανοιχτή τομή, τη μεγάλη τομή. Πόσες ώρες παίρνει το χειρουργείο, γιατρέ? Εξαρτάται από τι θα βρει μπροστά το χειρουργός. Μπορεί να είναι 1 ώρα, μπορεί να πάρει και περισσότερο. Εξαρτάται. Μπορεί και πιο λίγο. Είναι αναλόγως αν υπάρχει φλεγμονία. Αν και εφόσον ο χειρουργός θα επιμένει για να μην ανοίξει, να μην προχωρήσει σε ανοιχτή τομή, σε περίπτωση που υπάρχουν συμφίσεις, τότε μπορεί να πάρει και 2 και 3 ώρες να τον παλέψει ο χειρουργός. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις που πάμε για λαπαροσκοπικά. Οι χειρουργοί ξεκινούν λαπαροσκοπικά την επέμβαση και λόγω διάφορων τεχνικών δυσκολιών, λόγω συμφίσεων παραδείγματος χάρη, τότε καταλήγει να αντιμετωπιστεί με ανοιχτή τομή, γιατί δεν μπορεί να γίνει λαπαροσκοπικά. Μάλιστα. Θέλω να μου πείτε και για τις ηλικίες. Ποιες ηλικίες είναι που δημιουργούνται όλα αυτά? Σε μεγάλες ηλικίες? Σε κάθε ηλικία, συνήθως η ηλικία άνω των 45-50 θεωρούμε ότι αυξάνεται περισσότερο το ρίσκο για δημιουργία αυτών των πολύποδων. Αυξάνεται. Ναι. Ο μεγάλος, ναι. Όχι ο έφηβος ή.
Μπορεί να υπάρχουν. Από παιδιά, ας πούμε. Μπορεί να υπάρχουν, αλλά δεν είναι τόσο συνηθή. Είναι σπανιότερες καταστάσεις. Δεν είναι τόσο συχνό. Άρα είναι πάντοτε ο μεγάλος. Ναι, το είναι ένας εξωγενής παράγοντας η ηλικία πάντοτε. Το οποίο συντείνει στη δημιουργία. Σε όλες τις ασθένειες, πραγματικά. Σίγουρα, ναι. Μάλιστα. Το γύρα σου έρχεται μόνο, γιατρέ. Κάτι θα μας φέρει, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Τώρα, πρέπει να χειρουργούνται όλοι οι πολύποδες. Μάλιστα. Όπως έχουμε πει, δεν είναι ένδειξη. Βρήκαμε πολύποδα στη χολιδόχο κύστη, πάμε χειρουργείο. Καταρχήν έχουμε μιλήσει για το μέγεθος. Οι πολύποδες μέχρι 10 χιλιοστά, αναλόγως στο χαρακτηριστικό τους και όπως είπαμε του μεγέθους τους μέχρι 10 χιλιοστά, μπορούν να παρακολουθηθούν. Από εκεί πέρα, οι πολύποδες άνω των 10 χιλιοστών θεωρούμε ότι ναι, πρέπει να πηγαίνουν απευθείας χειρουργείο. Τώρα, αν υπάρχουν μικροί πολύποδες και υπάρχουν πέτρες στη χολή, δηλαδή συνυπάρχει η χολελιθίασης ή συνυπάρχουν άλλες νόσους. Είναι αλληλένδετα δηλαδή. Ναι. Όχι, δεν είναι αλληλένδετα, δύο διαφορετικά νοσήματα, αν το θέλετε, τα οποία όταν συνυπάρχουν μπορεί οι πέτρες στη χολή να δίνουν συμπτώματα, οπότε αν έχει και πολύποδες το αφαιρούμε και τελειώνει το πρόβλημα μας. Από εκεί πέρα, πέραν της χολελιθίασης, είναι και κάποιες άλλα νοσήματα, όπως η πρωτοπαθής σκληρινική χολαγκίτιδα, το οποίο αν βρούμε πολύποδα, τότε αν δεν αφαιρεθεί η χολιδοχοσκιστή, αυξάνει το ρίσκο να εξαλλαγεί αυτός ο πολύποδας σε οτιδήποτε, σε κακοήθεια. Οπότε εκεί υπάρχει πάλι ένδειξη να αφαιρεθεί. Μάλιστα. Ή συχνά επεισόδια με παγκρεατίτιδα ή κύρωση του σηκωτιού που. Ναι. Όταν καταστραφεί το σηκώτη μας, η κύρωση που λέμε, όταν καταστραφεί το σηκώτη μας, τότε υπάρχει περισσότερο ρίσκο και για καρκίνο του σηκωτιού. Είναι πιο ψηλό, είναι 5% πιο ψηλό το ρίσκο από τον υγιή πληθυσμό ή τον πληθυσμό που δεν έχει κάποιο πρόβλημα με το σηκώτη του ανά έτος. Οπότε το τελευταίο που θέλουμε είναι να υπάρχει ένας πολύποδας στη χολιδόχο κύστη, ο οποίος να εξαλλαγεί λόγω κάποιας άλλης κατάστασης, κάποιου άλλου νοσήματος που έχει ο ασθενής μας. Τώρα, θα σας ρωτήσω και τις χώρες. Εσείς ζήσατε στη Σουηδία, έτσι, και τώρα είσαστε στην Κύπρο. Είναι μήπως έχουμε περισσότερες εμείς λόγω τροφής, λόγω φαγητού? Θεωρώ ότι η μεσογειακή, μεσογειακή δίαιτα, αν το θέλετε, διατροφή, είναι πάρα πολύ υγιεινή. Το θέμα όμως. Αν την ακολουθούμε την. Ναι. Αυτό λέω. Στις βορειότερες χώρες, αυτό που παρατηρούμε είναι ουσιαστικά ότι ο κόσμος λόγω του κρύου καταναλώνει περισσότερα λιπαρά. Η διατροφή του δεν είναι τόσο καλή όσο η μεσογειακή, αν και η παρατήρηση μου τα τελευταία 3 χρόνια είναι ότι ο κόσμος στην κυριοπληθυσμός μας δεν τρέφεται σωστά. Δηλαδή ακολουθούμε το δυτικό πρότυπο. Η ζωή μας έχει πάρα πολύ junk food, το λεγόμενο. Ναι. Το οποίο είναι πλούσια σε κρέας, φτωχά σε φυτικές ύλες, πλούσια σε λιπαρά. Καμία σχέση με τη μεσογειακή διατροφή. Λέμε ότι έχουμε τη μεσογειακή, αλλά δεν την τηρούμε κατά κόρο. Μάλιστα, έχετε δίκιο. Μα γι' αυτό σας ρώτησα. Διότι εσείς πώς θα βλέπετε εκεί? Θεωρώ ότι είναι πρόβλημα του δυτικού κόσμου γενικότερα, ο οποίος δεν τρέφεται σωστά. Δηλαδή, αν σκεφτούμε ότι στην Ήπειρο Αφρική ο κόσμος τρέφει περισσότερο φυτικές ίνες, λαχανικά, φρούτα κ.ο.κ. είναι λιγότερο περιστατικά από ότι στο δυτικό κόσμο που καταναλώνει τα μπέρκερς του, τις τηγανιτές πατάτες κ.ο.κ. Αχ, τι ωραία και αυτά. Ωραία μεν, αλλά κακά δε για την υγεία μας, έτσι δεν είναι? Και πάλι μπαν με τρονάρι στο γιατρό. Μπορούμε να το φάμε, ας πούμε, μια φορά την εβδομάδα. Σίγουρα. Ή κάθε 15. Σίγουρα, ναι. Αλλά εμείς τα παιδιά έχουμε τρελαθεί με αυτά τα fast food. Δηλαδή είναι τρομερή κατάσταση. Δυστυχώς είναι το πρότυπο της κοινωνίας μας που μεγαλώνουν τα παιδιά μας. Και φταίμε και εμείς οι γονείς. Φταίμε γιατί μας αρέσουν και εμάς. Αυτό είναι. Και βλέποντας τα παιδιά εμάς, νομίζω είναι και κακό πρότυπο για αυτά. Ναι, είναι τέτοιοι οι ρυθμοί που ζούμε πλέον και είναι αγχώδεις ρυθμοί, οι οποίοι πάντα μας παραπέμπουν στην εύκολη λύση. Και όταν λέω εύκολη λύση, τι θα φάμε? Δεν θα κάτσει να μαγειρέψει κανένας στο σπίτι. Μάλιστα. Μπαίνουμε σπίτι βιαστικά η ώρα 6-7 το βράδυ. Να παραγγείλουμε, μέχρι να προλάβουμε να διαβάσουμε στα παιδιά ή να τα προετοιμάσουμε τα παιδιά για την επόμενη μέρα. Μάλιστα. Έχετε δίκιο. Τώρα θέλουμε να κλείσουμε την πρώτη ενότητα και θέλω να μου πείτε ποιες είναι οι πιθανές επιπλοκές μετά από επέμβαση αφαίρεσης της σχολής. Μάλιστα. Υπάρχουν οι άμεσες και οι απότερες επιπλοκές. Οι άμεσες χωρίζονται στη γενική αναισθησία, που τονίζω είναι εξαιρετικά σπάνιο να συμβεί οτιδήποτε λόγω της γενικής αναισθησίας, ειδικά στους υγιείς ανθρώπους. Μάλιστα. Τώρα, αν έχουμε έναν ασθενή με πόλη νοσηρότητα,
ο οποίος ασθενής έχει και καρδιοαναπνευστικά προβλήματα. Μάλιστα. Τότε θα γίνει αξιολόγηση από τον αναισθησιολόγο, ο οποίος αναισθησιολόγος, τονίζω, ότι θα ακολουθήσει τα δικά τους πρωτόκολλα και αν ο ασθενής κριθεί ότι δεν είναι υποψήφιος, δεν μπορεί να υποστεί αυτή την γενική αναισθησία, τότε δεν προχωρούμε και σε χειρουργείο. Αυτό όσον αφορά τη γενική αναισθησία. Από εκεί πέρα, οι άμεσες επιπλοκές όσον αφορά το χειρουργείο είναι η αιμορραγία, που μπορεί να παρουσιαστεί ανά πάσα στιγμή. Ναι. Ο τραυματισμός των χοληφόρων. Πόσες μέρες κάνει μέσα ο ασθενής όταν τον. Μπορεί να φύγει αυθημερών αν γίνει λαπαροσκοπικά η λαπαροσκοπικά, ναι. Αλλά αυτή το πρωί να κάνει επέμβαση και μέχρι το απόγευμα να πάει σπίτι να όλα είναι καλά. Με το μενιστέρι. Μενιστέρι μπορεί να χρειαστεί να μείνει 1-2 μέρες μέσα για να είμαστε σίγουροι ότι όλα δουλεύουν ρολόι. Μάλιστα. Είναι μεγάλο χειρουργείο, μπορεί να μην είναι νηστικός και την πρώτη μέρα. Ναι. Πρέπει να δούμε ότι δεν υπάρχουν επιπλοκές, γιατί όσο πιο μεγάλη το μύτος, τόσο περισσότερο το ρίσκο για αιμορραγία ή άλλες επιπλοκές. Από εκεί πέραν της αιμορραγίας, του τραυματισμού των χοληφόρων που μπορεί να προκαλέσουν παρόμοια συμπτώματα με τα συμπτώματα της χολικιστήτιδας ή του ανώτερου πεπτικού, είναι και οι λοιμώξεις, δηλαδή όταν έχουμε ντομές πάντα μπορεί να διεισδύσουν μικρόβια τα οποία να προκαλέσουν φλεγμονή στην κοιλιακή χώρα, η οποία κοιλιακή χώρα είναι ένα στήρον περιβάλλον, είναι ένα αποστηρωμένο περιβάλλον, αν το θέλετε. Άρα, αν και εφόσον μπουν μικρόβια, τότε θα πάθουμε περιτονίτιδα. Οπότε αυτή μπορεί να είναι μια επίπλοκη. Από εκεί και πέρα είναι ο τραυματισμός του εντέρου, πολύ πιο σπάνιο. Αυτό κάποιες φορές συσχετίζεται και με την αδεξιότητα ή την απροσεξία του χειρουργού. Και στις απότερες επιπλοκές είναι το μεταχολεκιστεκτομής σύνδρομο, το οποίο ουσιαστικά μπορεί να πρόκειται για άλλη νόσο και απλά θεωρήσαμε ότι αφορώντας τη χολή θα λυθεί το πρόβλημα, ενώ πίσω κρύβεται κάποια άλλη νόσος. Πέραν αυτού είναι η δυσκινησία ή οι διαταραχές στα χοληφόρα, είτε λόγω τραυματισμού, είτε γιατί έμεινε μια πέτρα που δεν προσέξαμε όταν αφαιρέσαμε τη χολή. Και από εκεί πέρα το διαρροϊκό σύνδρομο λόγω των χολικών οξέων και η επαλληλενδρόμηση λόγω του ότι πλέον τα χολικά οξέα δεν αποθηκεύονται στη χολιοδόχον κίστη. Γιατρέ Δημητρίου, να περάσουμε τώρα και στη δεύτερη, αλλά να κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι, έτσι, και να περάσουμε στη δεύτερη ενότητα. Κυρίες και κύριοι, σε λίγο και πάλι μαζί. Πάμε. Και πάλι μαζί, κυρίες και κύριοι, με τον γαστροεντερολόγο μας, υπατολόγο και ειδικό παθολόγο, δόκτορα Δημήτριο Δημητρίου. Λοιπόν, θα πάμε τώρα, γιατρέ μου, και στη δεύτερη ενότητα, έτσι, όπως έχουμε υποσχεθεί και στο κοινό. Θέλω να πούμε τι είναι οι πολύποδες του παχαίου εντέρου τώρα. Μάλιστα. Είναι αρκετά σοβαρό για αυτόν το θέμα. Ναι, το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές. Ναι. Και πάλι είναι ένας τρόμος και φόβος του κόσμου οι είναι, πολύποδες. Όντως. Λοιπόν, να πούμε ότι η πολύποδας είναι από τα αρχαία ελληνικά πολύπους, πολλά πόδια. Και αναφέρεται έχουν πολλά πόδια. Όταν τους λέμε, ναι, μπορεί να τους χαρακτηρίσεις και έτσι. Οπότε ουσιαστικά αναφέρεται σε οτιδήποτε εξόγκωμα προβάλλει, εντοπίζεται στο εσωτερικό μέρος του τυχώματος του εντέρου, του παχαίου εντέρου, και που προβάλλει μέσα στον αυλόν του εντέρου. Λοιπόν, από εκεί πέρα διαχωρίζονται μακροσκοπικά, δηλαδή την ώρα που τους βλέπουμε στην κολονοσκόπηση, διαχωρίζονται στους εμμισχούς που έχουν μίσχον, κάτι σαν τσαμπάκι, και τους άμισχους, οι οποίοι είναι οι επίπεδοι πολύποδες. Λοιπόν, να πούμε ότι αυτοί οι πολύποδες διακρίνονται στους νεοπλασματικούς, που είναι τα αδενόματα και είναι προκαρκινικοί οι πολύποδες, και στους μη νεοπλασματικούς, που είναι καλοήθεις όγκοι, πολύποδες, αν το θέλετε, οι οποίοι διαχωρίζονται στους φλεγμονώδεις πολύποδες και στους πολύποδες. Παρακαλώ, είναι η μάσκα, δεν μην ανησυχείτε. Οι οποίοι είναι υπερπλαστικοί. Λοιπόν, από εκεί πέρα μπορούν να αναπτυχθούν αυτοί οι πολύποδες σε οποιοδήποτε μέρος σε οποιοδήποτε τμήμα του παχαίου εντέρου και ποικίλουν στο μέγεθος. Δηλαδή δεν είναι όλοι 1 εκατοστόν ή 5 χιλιοστά. Μπορεί να είναι και μεγαλύτεροι. Μάλιστα. Πόσο συχνή είναι οι πολύποδες του παχαίου εντέρου και τι τους προκαλεί? Τι προκαλεί? Μάλιστα. Να ξεκινήσουμε με το πόσο με συχνότητα τους. Πάλι υπολογίζεται ότι έναν
η συχνότητα είναι στο 20 με 40% του παγκόσμιου πληθυσμού. Ναι. Και από εκεί και πέρα, αυξάνοντας η ηλικία, τότε αυξάνεται και το ρίσκο για να παρουσιάσουμε πολύποδες με ηλικία όριων των 50 χρονών και άνω. Μάλιστα. Άρα, άνω των 50 χρόνων έχουμε ψηλότερο ρίσκο να παρουσιάσουμε πολύποδες του παχαίου εντέρου. Από εκεί και πέρα, όπως είπαμε, είναι αρκετά συχνή και οι παράγοντες, η δημιουργία τους, αν το θέλετε, διαχωρίζεται στους γενετικούς παράγοντες. Δηλαδή ένας ασθενής, το DNA. Ναι. Ένας ασθενής, το οποίο πρώτου βαθμού συγγενής, η μητέρα του, είχε πολύποδες στο έντερο ή είχε καρκίνο στο παχυνέντερο, τότε ναι, έχει ψηλότερες πιθανότητες να παρουσιάσει πολύποδα. Και αυτός, ναι. Ακριβώς. Και στους εξωγενείς, δηλαδή με την πάροδο της ηλικίας, η κακή διατροφή, πάλι στο κόμμα στενό, η παχυσαρκία έχει ενοχοποιηθεί. Όταν είπα η κακή διατροφή, εννοούμε ότι τα πλούσια γεύματα σε λιπαρά, όπως και σε κόκκινο κρέας, η φτωχή διατροφή σε φυτικές ίνες, φρούτα, λαχανικά έχουν ενοχοποιηθεί, ότι αυξάνουν το ρίσκο για παρουσία πολύποδων. Που τα λέτε πάντοτε αυτά τα. Ναι. Μα είναι σημαντικό να τα λέμε, γιατί μόνο έτσι. Ναι, τα λαχανικά, όλα αυτά. Από εκεί πέρα, είπαμε, υπάρχει σαρκία, έχει συσχετιστεί το κάπνισμα, το αλκοόλ, το να μην γυμνάζεται. Και το κάπνισμα. Ναι. Το κάπνισμα έχει ενοχοποιηθεί σχεδόν για τα πάντα. Οπότε δεν είναι κάτι το οποίο εξαιρούμε ποτέ στις συστάσεις μας. Και κανένας γιατρός δεν ξέρει. Ναι, η διακοπή του καπνίσματος είναι μια σύσταση η οποία είναι. Πρέπει. Ναι. Έναν πρέπει, ναι. Έναν πρέπει και είναι για όλες τις ασθένειες. Ακριβώς. Ναι. Μπορούν να εξελιχθούν σε κακοήθεια αυτοί. Μάλιστα. Όπως είπαμε, όχι όλοι οι πολύποδες. Όμως, ας ξεκινήσουμε με τους μη νεοπλασματικούς, που είναι οι υπερπλασίες και οι φλεγμονώδεις πολύποδες. Αυτοί δεν μπορούν ποτέ να εξαλλαγούν. Δεν θα εξαλλαγούν ποτέ σε κακοήθεια. Τώρα, κάποιοι από τους πολύποδες οι οποίοι είναι νεοπλασματικοί, δηλαδή τα αδενόματα που έχουμε προαναφερθεί, αυτοί οι πολύποδες, όχι όλοι, αλλά αρκετοί θα εξαλλαχτούν. Κάποιοι θα εξαλλαχτούν σε κακοήθειες, σε καρκίνο του παχαίου εντέρου. Να πούμε ότι στη βάση των πολυπόδων έχουμε την ανάπτυξη των περισσότερων καρκίνων του παχαίου εντέρου. Και αυτό είναι πολύ, πολύ οδυνηρό πραγματικά. Δηλαδή, όταν κάποιος ή κάποια έχει στο παχυνέντερο καρκίνο. Ναι. Είναι πραγματική η ασθένεια αυτή. Είναι πολύ επικίνδυνη. Ναι, αυτό το είχαμε ξαναπεί ότι. Το είχαμε ξανακάνει την εκπομπή, ναι, θυμάμαι. Ότι αυτό που έχουμε πει είναι ότι τώρα με τις εξετάσεις, τις διαγνωστικές εξετάσεις που έχουμε στην εποχή που ζούμε, αν και εφόσον ο καθένας μας σκέφτεται να τηρεί τις προληπτικές του εξετάσεις, το ρίσκο να παρουσιάσει έναν καρκίνο σε προχωρημένο στάδιο είναι πάρα πολύ μικρό. Γιατρέ, είναι η κολονοσκόπηση που τα δείχνει όλα αυτά? Ναι, αυτό θα το. Ναι. Είναι κατεξοχήν καλύτερα. Κατεξοχήν αυτόν. Ναι. Άρα πρέπει ο καθένας μας μετά τα 50, πώς γίνεται? Είναι σύμφωνα με τις συστάσεις της Ευρωπαϊκής και της Διεθνής Κοινότητας. Ναι. Θεωρούμε ότι στην Ευρώπη είναι το όριο στα 50 και άνω και στην Αμερική είναι από τα 45 και πάνω. Ο καρκίνος του παχαίου εντέρου είναι πιο συχνός σε ηλικίες άνω των 50. Ο λόγος που η αμερικάνικη εταιρεία έχει κατεβάσει το όριο στα 45 χρόνων είναι για τον λόγο ότι στους 10 ασθενείς που βρίσκονται με καρκίνο του παχαίου εντέρου, ο ένας είναι κάτω των 50. Οπότε, ναι, και όταν φτάνουμε σε σοβαρά συστήματα υγείας, όπως το σύστημα που υπάρχει στην Αμερική ή σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, η καλύτερη θεραπεία είναι η πρόληψη. Γι' αυτό εστιάζονται για αυτή στην πρόληψη. Άρα πρέπει να γίνεται κολονοσκόπηση και 40 χρόνων. Ναι. Αν και εφόσον υπάρχουν συμπτώματα, μπορεί και σε νεαρότερες ηλικίες. Δεν υπάρχει αντένδειξη. Αλλά δεν είναι οι πολύποδες συνήθως που δίνουν αυτά τα συμπτώματα που δίνει ο καρκίνος του παχαίου εντέρου. Πώς γίνεται η διάγνωση των πολύποδων? Ξεκινήσαμε να λέμε ότι η κατεξοχήν καλύτερη εξέταση είναι η κολονοσκόπηση. Γιατί εκεί γίνεται, κατά τη διάρκεια της εξέτασης, βλέπουμε τον πολύποδα, γίνεται μια αξιολόγηση του και από εκεί πέρα την ίδια στιγμή μπορεί και να αφαιρεθεί. Από εκεί πέρα υπάρχουν και η αξονική τομογραφία, η οποία είναι μια καλή μέθοδος. Θα έλεγα όμως ότι υπάρχει ένα ρίσκο που γι' αυτόν και η υπερτερή κολονοσκόπηση να χαθούν μικροί πολύποδες,
τους οποίους μπορούμε να δούμε κατά τη διάρκεια της κολονοσκόπησης. Από εκεί και πέρα, αν σκεφτούμε ότι κάνουμε την αξονική τομογραφία και βρίσκουμε έναν εξόγκωμα, έναν πολύποδα στο τείχομα, στον αξονικό, τότε θα πρέπει να κάνουμε πάλι την κολονοσκόπηση. Η διαγνωστική αξία του αξονικού ή της αξονικής τομογραφίας κατά μένα είναι αν και εφόσον βρεθεί μια μάζα στο έντερο, δηλαδή μια υποψία καρκίνου και όχι ένα πολυποειδές μόρφωμα, τότε είναι αρκετά καλή εξέταση γιατί έχουμε κάνει και τη σταδιοποίηση. Να δούμε αν η νόσος είναι τοπικά ή επεκτείνεται εκτός. Ναι, είναι μεταστατική. Πέραν αυτών υπάρχουν και κάποια τεστ αιματολογικά, κάποιες εξετάσεις αιματολογικές με κάποια αντιγόνα, καρκινικούς δείχτες, το οποίο δεν είναι 100% αξιόπιστα, οπότε γι' αυτό και δεν χρησιμοποιούνται για να σκρινάρουμε, αν το θέλετε, τον πληθυσμό. Και όπως και κάποια τεστ κοπράνων για να δούμε κατά πόσο υπάρχει αίμα στα κόπρανα. Τότε είναι ένδειξη, έτσι. Ναι, όταν υπάρχει θετική τιμή αίματος στα κόπρανα, τότε ναι, είναι ένδειξη για ενδοσκόπηση, για γαστροσκόπηση, κολονοσκόπηση και το καθεξής. Αν και εφόσον όμως σκεφτούμε, αν αναλογιστούμε ότι ένα μόρφωμα, ένας καρκίνος, ένας πολύποδας, σήμερα μπορεί να αιμορραγούν, αύριο μπορεί να μην αιμορραγούν και πάρουμε το τεστ αύριο που δεν θα αιμορραγεί και είναι αρνητικό, δεν μας λέει τίποτα. Άρα δεν είναι αξιόπιστο. Δηλαδή, αν θέλουμε να έχουμε ένα αξιόπιστο σημείο αναφοράς, τότε πρέπει να επαναλαμβάνουμε καθημερινά για 5-6 μέρες αυτή την εξέταση των κοπράνων για να δούμε αν έχει αίμα. Μάλιστα. Μέσα στα κοπράνα. Οπότε αυτό θα μας παραπέμψει να κάνουμε τις εξετάσεις. Από εκεί πέρα είναι η αιματολογική έλεγχη που κάνει ο κόσμος κάθε χρόνο. Τώρα, η αιματολογική εξέταση, τι ζητάς να σου κάνω? Αν και εφόσον βρεθεί ανεμία. Μάλιστα. Δηλαδή, αν και εφόσον έχει χαμηλή τιμή αιμοσφαιρίνης ο ασθενής ή έχει σιδηροπενία, δηλαδή έλλειψη σιδήρου. Μάλιστα. Το οποίο μας παραπέμπει σε αιμορραγία. Ένας πολύποδας, ένας καρκίνος μπορεί και να αιμορραγήσουν. Ειδικά ο πολύποδας. Ο καρκίνος σίγουρα θα αιμορραγήσει. Άρα αυτό μας παραπέμπει. Όμως δεν είναι πάντα που, αν το θέλετε, θα αιμορραγήσει και θα μας δώσει μια χαμηλή τιμή αιμοσφαιρίνης είτε ο πολύποδας είτε ο καρκίνος. Υπάρχουν ασθενείς που διαγνώζονται με καρκίνο του παχαίου εντέρου, δεν λέω πολύποδα γιατί οι πολύποδες συνήθως δεν αιμορραγούν. Οι οποίοι έχουν φυσιολογικές τιμές και των καρκινικών δικτών και φυσιολογική τιμή αιμοσφαιρίνης και φυσιολογική τιμή, αν το θέλετε, σιδήρου στο αίμα. Οπότε τίποτα δεν είναι πιο αξιόπιστο από την κολονοσκόπηση στο τέλος της μέρας. Πράγματι, ναι. Και κάθε πόσο καιρό πρέπει να γίνεται η κολονοσκόπηση, γιατρέ? Κάθε χρόνο, κάθε 6 μήνες, κάθε πόσο καιρό? Αυτό είναι αναλόγως των ευρημάτων πάντα. Και να μην έχεις οτιδήποτε. Του οικογενειακού, του γενετικού παράγοντα. Είναι ανάγκη μια πρόληψη. Άλλων νόσων, συνυπάρχων νοσημάτων. Και από εκεί πέρα των διατροφολογικών μας συνηθιών. Δηλαδή, αν και εφόσον ένας ασθενής όλη μέρα είναι μέσα στα φασφουδάδικα και ποτέ δεν έχει φάει φυτικές ίνες και καπνίζει, δεν γυμνάζεται, είναι παχύς αρκός, έχει ψηλότερο ρίσκο για να βρεθεί έναν εξόγκο, έναν μόρφωμα πολύποδας, αν το θέλετε, στο παχυνέντρο ή να παρουσιάσει το οποίο θα εξελιχθεί σε καρκίνο. Οπότε αυτός θα κάνουμε εξετάσεις πιο συχνά, αν το θέλετε, και δεν μιλάω κάθε χρόνο. Πιο εξειδικευμένες. Όχι πιο εξειδικευμένες. Η κολονοσκόπηση είναι μια αρκετά αξιόπιστη μέθοδος. Δεν θα γίνεται κάθε 5 χρόνια, μπορεί να το κάνει κάθε 4 χρόνια, κάθε 3 χρόνια. Κολονοσκόπηση. Ναι. Αν και εφόσον υπάρχουν γενετικοί παράγοντες, αν υπάρχει. Ηλικία Ναι, λόγω ηλικίας. Τότε οι συστάσεις είναι μεταξύ 3 και 5 χρόνια, πάντοτε αναλόγως του οικογενειακού ιστορικού, της κληρονομικότητας και των ευρημάτων στην προηγούμενη κολονοσκόπηση, μαζί και με κάποια άλλα νοσήματα. Ένας ασθενής που έχει μια φλεγμονώδη νόσο του παχαίου εντέρου ή μια πρωτοπαθή κλινική χολαγκίτιδα, έχει αυξημένο πιο ψηλό ρίσκο να παρουσιάσει έναν καρκίνο στο παχυνέντερο από τον φυσιολογικό πληθυσμό, από τον υπόλοιπο πληθυσμό. Άρα, αυτούς τους ανθρώπους μετά, π.χ. αν κάποιος έχει μια φλεγμονώδη νόσο του εντέρου, μια αλκοοδυνκολίτιδα 20 χρόνια, στα 20 χρόνια και έχει και πρωτοπαθή κλινική χολαγκίτιδα, θα παρακολουθείται με κολονοσκόπηση κάθε χρόνο. Το ρίσκο του να παρουσιάσει εξαλλαγές και καρκίνων οι πολύποδες είναι μεγαλύτερο από τον υπόλοιπο πληθυσμό. Ναι. Τώρα, όταν αφιερωθούν οι πολύποδες,
του παχαίου εντέρου υπάρχουν επιπλοκές και ποιες είναι αυτές? Μάλιστα. Είναι ουσιαστικά οι πιο συχνές είναι 2, αλλά είναι εξαιρετικά σπάνιες, να το τονίσω. Ναι. Είναι ποσοστά μικρότερα του 1%. Άρα είναι η αιμορραγία που είναι άμεση και μπορεί να εξελιχθεί εντός 14 ημερών. Και από εκεί πέρα είναι η διάτρηση του εντέρου, που και αυτή είναι εξαιρετικά σπάνια επιπλοκή, η οποία μπορεί να παρουσιαστεί και με κοιλιακόν άλγος, περιτονίτιδα, δηλαδή λίμωξη στην κοιλιακή χώρα, που είναι, όπως είπαμε, ένα άσυπτο περιβάλλον, λόγω της εισόδου των κοπράνων στην κοιλιακή χώρα. Μάλιστα. Άρα μολύνεται η κοιλιά μας. Αυτές όμως, τονίζω, είναι εξαιρετικά σπάνιες επιπλοκές. Και όμως μπορεί να συμβεί. Έτσι δεν είναι? Μπορεί να συμβεί, αλλά είναι πολύ χαμηλό το ποσοστό. Δηλαδή δεν είναι κάτι που μας ανησυχεί. Ενημερώνει ο ασθενής ότι υπάρχουν πάντοτε αυτές οι επιπλοκές. Λόγω οι μεθόδοι που χρησιμοποιούμε πλέον, οι σύγχρονοι μεθόδοι για την εποχή μας, πάντα μιλώντας, γιατί στα 20 χρόνια μπορεί να μην είναι καθόλου επίκαιρες οι μεθόδοι που χρησιμοποιούμε. Σίγουρα, γιατί αλλάζεται συνέχεια, γιατρέ, δηλαδή έρχονται συνέχεια. Ακριβώς. Με τις μεθόδους που χρησιμοποιούμε, το ρίσκο για να παρουσιαστούν αυτές οι επιπλοκές είναι. Παραδείγματος χάρη η ρομποτική, πότε ήταν η ρομποτική, πριν πόσα χρόνια? Πρόσφατα έχει. Πρόσφατα είναι στο πρόσφατο παρελθόν. Άρα έχουμε εξελιχθεί αρκετά, έτσι δεν είναι? Και θα συνεχίσει η επιστήμη να εξελίσσεται, οπότε να περιμένουμε και νεότερες τεχνικές. Να περιμένουμε και αυτόν τον κορονοϊό όμως. Τι γίνεται με τον κορονοϊό που έπρεπε ήδη να. Αυτό θα μας πούνε οι αρμόδιοι λοιμοξιολόγοι. Λοιμοξιολόγοι, ναι. Τόσα που γίνονται, γιατροί, ακόμα δεν είναι σίγουροι, έτσι δεν είναι? Όπως λένε, άλλος 95, άλλος 90. Υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα ακόμη. Δεν είμαστε σίγουροι. Λοιπόν, αν δεν μπορούν να αφαιρεθούν όμως αυτές οι πολύποδες κατά την κολονοσκόπηση, τι κάνουμε? Μάλιστα. Να πούμε ότι η θεραπεία που ενδείκνυται είναι η αφαίρεση του τμήματος που έχουμε αυτόν τον πολύποδα ή τον καρκίνο ή τον όγκο. Πάντοτε όταν κάνουμε την κολονοσκόπηση γίνεται μια αξιολόγηση στο μάτι του πολύποδα, όπως λέμε, μακροσκοπική αξιολόγηση. Δηλαδή βλέπουμε τον πολύποδα για να δούμε, έχει στοιχεία τα οποία μας παραπέμπουν ότι είναι ένα απλό, ένα δένωμα και θα το αφαιρέσουμε. Έχει στοιχεία τα οποία μας παραπέμπουν ότι έχει κακοήθεια, κακά κύτταρα ο πολύποδας αυτός, το οποίο δεν θα προχωρήσουμε στην αφαίρεση του, απλά θα πάρουμε βιοψίες για να περιμένουμε επιβεβαίωση ή να μην μας επιβεβαίωσει ο ιστολόγος που θα δει το δείγμα του εντέρου που θα στείλουμε του πολύποδα. Αν και εφόσον παρουσιάζει στοιχεία κακοήθειας ο πολύποδας, τότε εννοείται ότι θα πάει για χειρουργείο. Τώρα, αν πρόκειται για ένα μικρό πολύποδα, ο οποίος πολύποδας συνήθως κάτω του ενός εκατοστού είναι σχεδόν άκακη, τότε ναι, αυτό θα αφαιρέσουμε χωρίς δεύτερη κουβέντα. Άρα πάντα είναι το μέγεθος. Υπάρχουν και πολύποδες οι οποίοι είναι, αν το θέλετε, έχουν στοιχεία δυσπλασίας, αλλά χαμηλού βαθμού που δεν είναι ένδειξη για χειρουργείο. Αλλά λόγω του μεγέθους και της τοποθεσίας του πολύποδα να μην μπορούν να αφαιρεθούν ενδοσκοπικά, δηλαδή κατά τη διάρκεια της κολονοσκόπησης. Άρα αυτό που θα γίνει είναι θα πάει σε χειρουργείο ασθενής για να αφαιρεθεί το τμήμα του εντέρου. Ή σε σημεία τα οποία μπορεί να υπάρχει υψηλό ρίσκο για να γίνει διάτρηση. Δηλαδή να παρουσιαστεί αυτή η επιλογή. Είναι λεπτόν του τείχομα του εντέρου. Αν τον αφαιρέσουμε ενδοσκοπικά, λόγω των θερμικών τέλος πάντων ζημιών που θα κάνουμε, να τρυπήσει το έντερο μας, να πάθουμε διάτρηση. Άρα είναι αναλόγως στο πού βρίσκεται, του μεγέθους, ποια είναι η εντύπωση μας κατά την αξιολόγηση μακροσκοπικά και αναλόγως πράττουμε. Χειρουργείτε εσείς, έτσι δεν είναι? Όχι, εμείς δεν χειρουργούμε. Εσείς παρακολουθείτε το? Ναι, σαν εντοσκόπος γαστρεντερολόγος. Αυτό που κάνω όταν αξιολογώ τον πολύποδα, αν είναι πολύποδας που αφαιρείται, τον αφαιρώ την ίδια στιγμή και δεν κρύβει, δεν μου δίνει την υποψία για κακοήθεια, τότε αφαιρείται την ίδια στιγμή. Κατά τη διάρκεια της κολονοσκόπησης. Μετά την αφαίρεση πολύποδων παχαίως, ποια είναι η παρακολούθηση? Για να πούμε την παρακολούθηση. Μάλιστα, είναι αυτό που έχουμε πει. Είναι αναλόγως του τι βαθμού δυσπλασίας έχει ο κάθε πολύποδας. Δηλαδή, αν βρω 4 υπερπλαστικούς πολύποδες και ένας ασθενής είναι υγιέστατος και δεν έχει οποιαδήποτε άλλα νοσήματα, ούτε οικογενειακό ιστορικό, τότε αυτός ο ασθενής αρκεί να ξαναεπαναλάβει την εξέταση μετά από 5 χρόνια. Αν όμως ένας ασθενής βρούμε κατά τη διάρκεια της κολονοσκόπησης 5 αδενόματα, δηλαδή 5 πολύποδες οι οποίοι κρύβουν κάποιες εξαλλαγές των κυττάρων, όχι κακοήθεις μεν, αλλά χαμηλού βαθμού δυσπλασίας, τότε όριμο θα ήταν και έχει και ένα ιστορικό πολυπόδων ή καρκίνου η μητέρα του,
και μπορεί να κρύβει και μια άλλη νόσο η οποία μπορεί να τον κάνει πιο επιρρεπή να αυξάνει το ρίσκο του για καρκίνο στο παχυδέντρο, τότε ναι, στην τριετία όταν λέτε άλλη νόσο, τι εννοείτε? Φλεγμονώδης νόσος του εντέρου. Ορίστε. Φλεγμονώδης νόσος του εντέρου. Π.χ. η πρωτοπαθή χολανγκιότητα. Σκληρή χολανγκιότητα. Άρα αυτούς τους ασθενείς ο τρόπος που παρακολουθούν είναι διαφορετικός και είναι πάντοτε αναλόγως του τι υπάρχει στο υπόλοιπο πακέτο. Δηλαδή, όταν λέω πακέτο, το γενετικό, η κληρονομικότητα, στο ατομικό ιστορικό, στη φύση των ευρημάτων, την ποσότητα των πολυπόδων. Οπότε εκεί είναι αλγόριθμοι με βάση τις διεθνείς κατευθυντήριες γραμμές πώς παρακολουθούμε αυτούς τους ασθενείς με κολονοσκόπηση. Τελικά η κληρονομικότητα είναι το νούμερο 1, πιστεύω. Μάλιστα. Το νούμερο 1. Και μετά είναι τα υπόλοιπα. Θα έλεγα ότι την κληρονομικότητα δεν την έχουμε όλοι. Την έχει ένα μικρό ποσοστό όσον αφορά τους καρκίνους και τους πολύποδες. Από εκεί πέρα, τις κακές διατροφολογικές συνήθειες. Εμείς τις κάνουμε. Το κάπνισμα, νομίζω ότι εμείς φταίμε. Είναι πιο ψηλά τα ποσοστά. Δηλαδή, οι εξωγενείς παράγοντες είναι περισσότερο από τους γενετικούς παράγοντες. Άρα, έναν άτομο του δυτικού κόσμου με παχυσαρκία. Παχυσαρκία. Μάλιστα, με παχυσαρκία, το οποίο καπνίζει, πίνει αλκοόλ, καθημερινά δεν γυμνάζεται και αν το θέλετε καταναλώνει μόνο κόκκινο κρέας, τα μπέρκερς που είναι γεμάτα στα λιπαρά και όλη μέρα τηγανιτές πατάτες, αυτό το άτομο είναι ψηλού βαθμού ρίσκου. Μάλιστα. Και μπορεί να σας πω ότι ίσως να έχει και ψηλότερο ρίσκο για να παρουσιάσει πολύποδες και κακοήθειες από έναν άνθρωπο που έχει γενετικό υπόβαθρο και παρακολουθείται συχνά τακτικά με βάση τα πρωτόκολλα και τηρεί τη σωστή υγιεινή διατροφή, να ασκείται, δεν καπνίζει, δεν πίνει, δεν είναι υπερβαρός. Κοινώς προκομμένος. Μάλιστα. Πολύ προκομμένοι πρέπει να είμαστε έτσι. Σωστά το θέσατε. Μπορεί να προληφθεί η εμφάνιση ή η επανεμφάνιση των πολυπόδων του παχαίρους εντέρου? Κοιτάξτε να δείτε, αν πρόκειται για γενετική προδιάθεση, δυστυχώς δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να κάνουμε. Υπάρχει το γενετικό μας υλικό, δεν έχουμε ακόμα τρόπους για να αλλάξουμε το γενετικό υλικό, οπότε να δώσουμε εντολή στον οργανισμό, ξέρεις, μην παραγείς πολύποδες, δυστυχώς. Μπορεί να τα ξαναπανευστεί. Πολύ λίγα γνωρίζουμε. Επιτρέψτε να το ξαναπώ αυτό το πράγμα. Δυστυχώς αυτά που γνωρίζουμε τώρα είναι της δικής μας εποχής. Ύστερα από 100-200 χρόνια μπορεί να είναι άλλες καταστάσεις, μπορεί να αλλάζεται γενετικό υλικό πριν να γεννιέται ο άνθρωπος και να παρουσιάζεται ένας ανθεκτικότατος οργανισμός χωρίς να γερνά, χωρίς. Αυτά δεν τα ξέρουμε όμως. Αυτά είναι υποθέσεις που γίνονται στην παρούσα. Το λοιπόν, από εκεί πέρα, αν και εφόσον ένας άρρωστος βρήκαμε 2-3 αδενοματάκια στην κολονοσκόπηση και ήταν παχύσαρκος, κάπνιζε, έπινε αλκοόλ, δεν γυμναζόταν, αλλάξει ράγδιν την ζωή του, δηλαδή ξεκινήσει να γυμνάζεται, χάσει βάρος, σταματήσει να τρώει ανθυγιεινά, εφαρμόσει τη μεσογειακή διατροφή που έχουμε πει, σταματήσει το κάπνισμα, σταματήσει το αλκοόλ, το ρίσκο του μειώνεται. Αν μπει του Κύπρου αυτά, ξέρετε, θα σου πει, να μας τα κόψεις ούλα, ρε κουμπάρι. Μάλιστα, όπως και το ότι όλοι ψήνουμε στα κάρβουνα. Ακριβώς. Το κάρβουνο, ο άνθρακας είναι και αυτό δεν είναι σειρά. Οπότε μπορεί να επηρεάσει οποιοδήποτε όργανο πέραν του παχαίου εντέρου. Δηλαδή πρέπει να προσέχουμε από τα πάντα. Πραγματικά. Μάλιστα. Είναι γεγονός ότι η προσοχή μας πρέπει να είναι ειδικά στην διατροφή μας, πώς ζούμε. Μια καλή ζωή. Τρόπο ζωής. Τώρα θέλω να μου πείτε, γιατρέ μου, και έτσι ένα μήνυμα τη σημερινή συζήτηση που θα θέλετε να περάσετε στους τηλεθεατές. Τι θέλετε να περάσετε στους τηλεθεατές μας? Έτσι να δώσουμε ένα μήνυμα. Ναι, ευχαριστώ. Απλά θα επαναλάβω τον εαυτό μου, όπως κάνω και με όλους τους ασθενείς μου. Είναι σημαντική καταρχήν, είναι σημαντικό να αλλάξουμε τον τρόπο ζωής. Ναι. Δηλαδή, ένας παχύσαρκος ασθενής να χάσει κιλά. Μάλιστα. Ένας ασθενής που καπνίζει να σταματήσει. Ναι, να σταματήσουμε το κάπνισμα. Να σταματήσουμε την κατανάλωση αλκοόλ. Τώρα ένα ποτηράκι κρασί δεν θα πούμε όχι μια φράγκα, να δούμε σε κανένα. Το λοιπόν, πέραν αυτών, να ξεκινήσουμε να γυμναζόμαστε. Το λοιπόν, και όλα τα καλά. Ναι. Και να τρεφούμαστε υγιεινά. Δηλαδή, να μειώσουμε την ποσότητα των λιπαρών στη διατροφή μας, των κόκκινων κρεάτων, να αυξήσουμε τις φυτικές ίνες, τα λαχανικά και τα φρούτα. Μάλιστα. Και από εκεί και πέρα, πέραν της άσκησης, να είμαστε και τακτικοί στους ελέγχους μας, στους προληπτικούς μας ελέγχους.